Libero 107,4. Νιώθει. Θα μιλήσουμε με τον προπονητή της ομάδας, τον κύριο Ζελιάσκοφ, που είναι στη γραμμή. Coach, καλό μεσημέρι. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Είστε καλά? Καλά. Όλα καλά. Ήταν μια δύσκολη βράδυ. Δεν ξέρω αν το περιμένατε ότι θα δυσκολευτεί τόσο η ομάδα σας να κερδίσει το χθεσινό παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Εγώ το περίμενα. Ναι. Λόγω δυναμικότητας του αντιπάλου ή λόγω των σκαμπανεβάσματων που βλέπετε ότι έχει ο ΠΑΟΚ? Όχι, εγώ θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ μέχρι στιγμής δεν έχει δείξει αυτό που λέτε σκαμπανεβάσματα, πώς λέγεται. Ναι, τα πάνω και τα κάτω για... στην απόδοσή του, σε έναν αγώνα. Εγώ πιστεύω ότι, καταρχάς, ο Παμουχαϊκός έπαιξε πάρα πολύ καλά. Ναι. Είναι μια πολύ αξιόπιστη ομάδα στο φετινό πρωτάθλημα. Εκεί που χάσαμε βαθμό που όλοι κλαίνε, πρέπει να μην ξεχνάμε ότι και πήραμε για την νίκη. Εγώ το μόνο παράπονο που έχω στο παιχνίδι είναι ότι είχαμε ένα προβάδισμα 13-7 του tie break και φτάσαμε σε περιπέτεια, κοντεύουμε να χάσουμε το παιχνίδι. Εκεί συμφωνώ. Εκεί ήταν κάτι που δεν πρέπει να ξανασυμβεί ποτέ αυτό. Το πρώτο σετ δεν ήταν πολύ κακό σε απόδοση? Καταρχάς, το πρώτο σετ εμείς μπήκαμε πολύ, πώς να πω, έτσι, σίγουροι στη νίκη. Ήμασταν σίγουροι στις απόδοσεις μας. Και εκεί που είδαμε ότι τα πράγματα δεν είναι πολύ δύσκολα, μας πίεσε πάρα πολύ στο σέρβις ο Παμουχαϊκός, στα πέρα τα όρια του ρίσκου. Και ήταν ίσως και ο μόνος τρόπος να μας δυσκολεύσουν στο παιχνίδι. Τους βγήκε και κάπως ήταν... Συμβαίνουν αυτά πάντως. Δεν είναι κάτι που να μην συμβεί. Είχαμε κάποια προβλήματα υγείας μέσα στην εβδομάδα που δεν τα διαφημίσαμε έτσι έξω ότι είχαμε. Είπατε στο τέλος για το Χιμένες, είπατε στο τέλος που είπατε για το Χιμένες. Ο Χαβιέρ μέσα στο παιχνίδι, ο Αφρεμίδης έχει κάποια προβλήματα υγείας, ο Πέτρογλου ακόμα που έχει 10 ράματα στα πόδια, τώρα πρέπει σήμερα να βγάλει τα ράματα να ξεκινήσει κανονικά από σήμερα. Δηλαδή είναι 3-4 που, τι να σας πω, είναι πράγματα που ο κόσμος δεν τα βλέπει, αλλά ισχύουν. Έτσι. Και εμείς αυτό που είδαμε ήταν με τον Παντακίδη, χθες ήταν μια φοβερή ατυχία που και αυτή σας πλήγωσε στην αρχή. Εντάξει, δυστυχώς έγινε, αλλά ευτυχώς που είναι κάτι περαστικό. Μπράβο και στο Γιάννη που μετά γύρισε και μπορούσε και να παίξει το παιδί. Είναι ένας μαχητής που το έδειξε στον κήπεδο. Άρα, κύριε Ζελιάσκοφ, η χρονιά ξεκίνησε όπως το σχεδιάζετε και όπως το περιμένατε? Είναι όλα κυλούν φυσιολογικά πέρα από τις ατυχίες με τους τραυματισμούς? Εγώ πιστεύω ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι ενισχυτικό σε αυτή τη στιγμή. Εδώ στην Ελλάδα και γενικά στα Βαλκάνια επικρατεί πάντα στα ακραία, πώς λέμε... Ή πολύ ενθουσιασμός ή... Είναι πολύ ακραία. Δεν νομίζω ότι πρέπει να είμαστε τόσο ακραίοι σε όλα. Εμπειρέξαν πολλά πράγματα το μάτσο, ας πούμε, το χτεσινό. Επικρατούσα μέσα στην εβδομάδα μια πολύ καλή ατμόσφαιρα προπόνηση. Δουλέψαμε πολύ καλά στην προπόνηση. Απλά δεν υπήρχε στο παιχνίδι αυτό το αίμα στα μάτια, πώς να πω. Δηλαδή αυτή τη μαχητική ατμόσφαιρα μέσα στην ομάδα, που μας περιμένει και με ένα πολύ δύσκολο αγώνα. Αυτό ήταν κάτι που πρέπει να μάθουμε να το έχουμε. Γιατί φέτος όλοι με εμάς θα προσπαθήσουν να μας κερδίσουν και θα παίξουν ελεύθερα. Εμείς έχουμε την πίεση ότι είμαστε μια ομάδα που πάντα πρέπει να κερδίζει και αν μπορεί και 3-0. Δεν είναι έτσι όμως. Υπάρχουν παιχνίδια που ούτε είναι δύσκολα, είναι εύκολα. Εμείς πρέπει να παλεύουμε και δεν είναι γεγονός ότι θα κερδίσουμε σε κάθε παιχνίδι 3-0. Αυτό πρέπει να είναι πολύ ξεκάθαρο, έτσι. Και ειδικά στα παιδιά, εγώ εννοώ για τα παιδιά. Εμείς πρέπει να παλέψουμε πάρα πολύ σε κάθε παιχνίδι, γιατί όλοι τα μας κυνηγάνε. Πάντως προφανώς ο στόχος για μια ομάδα που είναι πρωταθλήτρια είναι ο ίδιος. Έτσι, να είναι στην κορυφή, να διεκδικήσει πρωτιά στην κανονική διάρκεια. Σε αυτή τη στιγμή είναι τόσο νωρίς να μιλάμε για πρωταθλήματα, για κύπελα. Είναι τελείως λάθος για μένα αυτή τη φιλοσοφία. Για μένα σε αυτή τη στιγμή το μόνο πράγμα που πρέπει να μας απασχολεί είναι το δικό μας το παιχνίδι και αυτό τι γίνεται στο δικό μας στη μεριά. Αυτό που πέρσι ο ΠΑΟΚ ήταν πρωταθλητής, ήταν για πέρσι.
φέτος ο ΠΑΟΚ είναι μια διαφορετική ομάδα, οι άλλες ομάδες είναι διαφορετικές ομάδες και είναι ένα άλλο πρωτάθλημα. Δεν μπορεί να συγκριθεί ποτέ το παλιό με το χτες με σήμερα και σήμερα με αύριο. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ναι. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε λίγο περισσότερο κοινικά υπομονή και να είμαστε πιο μαχητικοί σε κάθε παιχνίδι. Να μην περιμένουμε ότι κάθε παιχνίδι τα αναγκαστικά τα κερδίζουμε. Πρέπει να μαϊματώσουμε πολύ για να κερδίσουμε. Μάλιστα. Μια και το είπατε νωρίτερα, μετά από αρκετές ώρες τώρα, τι συμπέρασμα βγάλατε για το τι έγινε στο tie break και το 13-7 έγινε 14-14 και πήγε μέχρι τις επόμενες φάσεις? Αυτό που συνήθως γίνεται με μια ομάδα, ότι νομίζω ότι τελείωσε. Ναι. Αυτό ήταν για μένα το βασικό. Εμείς νομίζαμε ότι κάναμε μια διαφορά. Και μετά από 13-7, κάπου και ο Παμβουχαϊκός τα έκανε κανένα λάθος, τα έπαιρνα μετά, το παιχνίδι ήταν σχεδόν τελειωμένο. Ναι, όμως το παιχνίδι τελειώνει όταν ο διαιτητής κατέβει από τη σκάλα. Αυτό είναι κάτι που πρέπει πάντα να το τιμόμαστε, γιατί η ιστορία θυμάται πολλά παιχνίδια που κρίσανε ομάδες από παρόμοιο σκορ. Πάντως υπήρχαν και πολύ θετικά, ας πούμε, πώς να πω, πολύ θετικά πράγματα στο παιχνίδι για μένα. Κάτι που η ομάδα γύρισε και αντίδρασε μετά το πρώτο σετ. Ήμασταν και λίγο ίσως και άτυχοι στο τέταρτο σετ, αλλά από την άλλη ο Παμβουχαϊκός έβγαλαν σε 3-4 φάσεις τρομερές άμυνες και παίξανε, δηλαδή, κάποιες φάσεις που ήταν πραγματικά φανταστικές. Και εμείς κάναμε 1-2 λατάκια εύκολα και εκεί δεν μπορούσαμε να κλείσουμε και το παιχνίδι 3-1. Έτσι. Ναι. Απλά είναι πράγματα που είναι παιχνίδια για μένα που κάνουν μια ομάδα να γίνει καλύτερη. Βεβαίως. Με αυτά τα παιχνίδια ο ΠΑΟΚ θα γίνει καλύτερος, γιατί η ομάδα φέτος, να μην ξεχνάμε ότι έχει και πολλά νέα παιδιά μέσα. Έτσι. Δεν είναι όπως ήταν η πέρσι με τον Σαφράνοβιτς και με τον Γκόμες που είχαν μια τεράστια εμπειρία στο βόλεϊ. Εμείς έχουμε μέσα στην ομάδα φέτος και νέα παιδιά που είναι από άλλη μεριά φυσιολογικά να γίνουν και τέτοια λάθη. Μάλιστα. Κάτι για το πρωτάθλημα. Τι σημαίνει ότι μετά από 3 παιχνίδια καμία ομάδα κατάφερε να κάνει τις 3 καθαρές νίκες? Μας δείχνει τι θα ακολουθήσει? Δεν έχω σκεφτεί αυτά που μου λέτε. Ναι. Δεν το έχω σκεφτεί έτσι. Τώρα σίγουρα καλό θα είναι. Δεν... Είναι καλό. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι το πρωτάθλημα θα είναι φέτος καλύτερο από το περσινό. Τώρα Κηφισιά είναι πολύ καλή. Παμβουχαϊκός είναι πάρα πολύ καλός. Παναθηναϊκός είναι πολύ καλός. Σύρος είναι πολύ καλός. Ολυμπιακός ενισχύθηκε από πέρσι. Ναι. Δηλαδή είναι ένα γκρουπ ομάδων πολύ, έτσι, πώς να πω, πολύ ενδιαφέρον παιχνίδια. Και ένα κλικ ίσως βάζω από κάτω με πάρα πολύ επικίνδυνες ομάδες, η Πάτρα, ο Αλεξανδρόπολης, ο Ρεστιάδα, ναι, Ηρακλής, Άρης, είναι παιχνίδια που είναι το πρωτάθλημα που είναι ενδιαφέρον. Μια και μιλάμε πρώτη φορά, δεν ακούσαμε την άποψή σας, η ευρωπαϊκή συμμετοχή και με αφορμή τον αγώνα που έρχεται με την Τρεντίνο, τι σημαίνει για τον ΠΑΟΚ? Είναι μια δοκιμασία, είναι μια ευκαιρία να παίξει υψηλό επίπεδο, έχει στόχους? Πώς θα αντιμετωπίζει αυτά τα παιχνίδια, που είναι βεβαίως πολύ υψηλό επίπεδο? Εγώ θεωρώ ότι αυτά τα παιχνίδια ο ΠΑΟΚ μόνο μπορεί να κερδίσει από αυτά τα παιχνίδια. Ναι. Είναι παιχνίδια με τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη. Και όπως είναι το όμιλό μας, παίζουμε με ομάδες που γράψαν ιστορία στην Ευρώπη. Τρέντο τα τελευταία 10 χρόνια είναι φαινόμενο στο παγκόσμιο βόλεϊ. Αυτό που έκανε τα τελευταία δεκαετία. Είναι μια ομάδα που είναι ίσως η καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Σε αυτή τη στιγμή μπορεί να μην έχουν κάποια στοιχεία κάποιους παίχτες από τα προηγούμενα χρόνια, αλλά σαν οργάνωση, σαν βάση, είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα. Για Θεσσαλονίκη είναι καλό ότι θα έρθει μια τέτοια ομάδα και για το ΠΑΟΚ να παίξουμε με το Τρέντο. Καταρχάς θα δοκιμάσουμε εμείς τις δυνάμεις μας, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα όσο το δυνατόν καλύτερο παιχνίδι, θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε, αυτό είναι σίγουρο,
Μέχρι πού θα μας φτάσουν οι δυνάμεις, δεν ξέρω. Αυτό θα δείξουμε στο παιχνίδι. Απλά είναι παιχνίδια που μόνο μπορούμε να κερδίσουμε από αυτά τα παιχνίδια και να θα είναι μια διαφήμιση για το Βόλεϊ, πιστεύω, γενικά στο λόγιο του ΠΑΟΚ. Βεβαίως. Κύριε Ζηλιάσκοφ, ευχαριστούμε πολύ για τη σύντηση. Καλή συνέχεια, καλή προπόνηση και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι.